Αυτή είναι αδερφή μου και αυτός είμαι εγώ. Και σήμερα θα φτιάξουμε ένα από τα πιο καυτερά noodles σε όλο τον κόσμο, τα οποία λέγονται buldak. Αυτή τη στιγμή η αδερφή μου βράζει τα noodles, με την αγωνία πότε θα τα φάμε. Βρισκόμαστε στο σημείο που ρίχνουμε την καυτερή κόκκινη σάλτσα. Επίσης, σε αυτό το σημείο θα σας πω να κάνετε ένα like στο βίντεο, ένα share και να πατήσετε το καμπανάκι, θα με βοηθήσει πάρα πολύ και θα δοκιμάσουμε και άλλα πράγματα. Και αυτή τη στιγμή ανοίγει η αδερφή μου το σακουλάκι που έχει μέσα τα σπόρια πιπεριάς, τα οποία θα τα ρίξει μέσα στα noodles και εμείς θα τα δοκιμάσουμε. Δες πως έπιασε και δες πόσο θα πιάσει. Κατένα λέω στην κουρτίνα. Έλα.